7.000 Έλληνες βρίσκονται εδώ για να συμπαρασταθούν στον Άρη, που με αντίπαλο την Ισραηλινή Μακάμπι διεκδικεί την είσοδό του στο τελικό του 32ου κυπέλλου πρωταθλητριών μπάσκετ. Πέρυσι, τέτοια εποχή στη Γάνδη, ο Άρης αναζητούσε τον ευρωπαϊκό του παράδεισο. Στην όμορφη όμως φλαμανδική πόλη βρήκε τελικά την κόλαση με 2 ήττες από την Τρέισερ και την Παρτιζάν. Τη χαμένη πέρσι ΕΔΕΜ την αναζητεί εφέτος πιο ανατολικά, στο Μόναχο της Βαβαρίας. Ανατολικά της Γάνδης λοιπόν. Στο γήπεδο που πριν 17 χρόνια οι Σοβιετικοί νίκησαν για πρώτη φορά τους Αμερικάνους στην Ολυμπιάδα, ο Άρης χωρίς Αμερικάνους θα προσπαθήσει να κερδίσει τους Αμερικανούς της Μακάμπι. Η πρωταθλήτρια Ισραήλ πάντως δεν θα πρέπει να νιώθει καλά πατώντας πάνω στο γερμανικό έδαφος. Σε 2 τελικούς που έπαιξε στο παρελθόν σε γερμανικές πόλεις έχασε τις άριθμες φορές. Το 1980 από τη Ρεάλ στο Βερολίνο και το 1982 από την Χαντού στην Κολονία. Ειδικά από το Μόναχο όμως έχουν ακόμα χειρότερες αναμνήσεις Ισραηλινούς. Γιατί εδώ, στην Ολυμπιάδα του 1972, έγινε η σφαγή των συμπατριωτών της αθλητών από Παλαιστίνους αντάρτες. Στη Γερμανία λοιπόν, που τους πρόσφερε μόνο δίνες και καταστροφές, οι Ισραηλινοί θα κυνηγήσουν τον τρίτο ευρωπαϊκό του τίτλο. Ο Άρης, η δεύτερη παρουσία του στο Final Four, έχει μαζί του τον περισσότερο κόσμο, αλλά και τον τίτλο του Alcindor. Ο Παναγιώτης Γιαννάκης, αρχηγός της εθνικής ομάδας, με το 6 ο Νίκος Τζάλης. Έχει τον δρόμο για τον Άρη. Πρέπει να συνεχίσει την προσπάθεια. Εφέτος παίρνει πάρα πολλά του χρόνου με πιο καλό προγραμματισμό, με περισσότερη πείρα, με περισσότερο κουράγιο μπορεί να πετύχει περισσότερο. Ο κόσμος του, αυτό το έξω από τον κόσμο του, δείχνει τον δρόμο στην ομάδα, δείχνει τον δρόμο σε όλους. Κυρίες, δεσποινίδες και κύριοι, προς το παρόν για αυτό του 29 χρονών, 1,92 και 207 φορές διεθνής. Με το νούμερο 6 ο Νίκος Γκάλης, 31 χρονών, ύψος 1,85, 129 φορές διεθνής. Με το νούμερο 7 ο Σούμποτιτς, 32 χρονών, ύψος 2,2. Εδώ η μασκότ του Άρη. Οι φίλαθλοι του Άρη στις εξέδρες. Αυτοί κέρδισαν 100% τη μάχη εδώ στη Γάνδη. Από πλευρά Τρέισερ, εκείνο που είπε προηγουμένως ο Φίλιππας είναι απόλυτα σωστό, δηλαδή ότι το δίδυμο των Αμερικανών στηρίζει αποκλειστικά, θα λέγαμε, την Τρέισερ στην επίθεση. Ο Μάκατς έχει πετύχει 20 πόντους μέχρι τώρα. Ο κόσμος πάντα χειροκροτεί, πάντα παροτρύνει. Μικροί, μεγάλοι, γυναίκες, παιδιά, κοντά στον Άρη που έχει κερδίσει την εκτίμηση και την αγάπη όλου. Βλέπουμε διάφορα πλάνα από τις εξέδρες όπου και πάλι κυριαρχούν οι φίλαθλοι του Άρη, όπως και την πρώτη μέρα, την Τρίτη. Διαιτητές του σημερινού μικρού τελικού θα είναι ο Τσεχοσλοβάκος Λιούμπομιρ Κότλεμπα και ο Πολωνός Γκέτσα και ο Ισπανός, με συγχωρείτε, Βιθέντε Σαντσίν. Όσοι 6.000 φίλαθλοι χειροκροτούν συνεχώς φωνάζοντας Άριολε, ακούτε κι εσείς, μια πολύ ωραία κόσταρα, χωρίς κέρματα πια, χωρίς αναπτήρες, έχουν ανάψει κεριά, έχουν ανάψει αναπτήρες. Ο Άρης επιβεβαιώνει την ικανότητά του, επιβεβαιώνει την δύναμή του, κερδίζοντας κατά τρόπο πανηγυρικό την πρωταθλήτρια Ευρώπης και παγκόσμια πρωταθλήτρια σε συλλογικό επίπεδο. Εθνικά χειροκροτήματα στην εξέδρα από τους οπαδούς. Ενώ έχουμε σοβαρά επεισόδια μέσα στον αγωνιστικό χώρο, εξαιτίας των οποίων διακόπτεται το παιχνίδι. Κοιτάξτε τι γίνεται. Για μια ακόμη φορά θα, όπως και πέρυσι, όταν ξαφνικά ένας οπαδός της Den Bosch επιτέθηκε στον Γκάλι, δεν υπάρχει ένας αστυνομικός, αν είναι δυνατόν, μέσα στον αγωνιστικό χώρο. 3.000 θεατές και ούτε ένας αστυνομικός για να επιβάλλει την τάξη. Τώρα εμφανίζονται δύο. Ενώ το παιχνίδι έχει διακοπεί και εδώ τα στιγμιότυπα που βλέπετε είναι από τον πάγκο της Den Bosch. Τη στιγμή που είναι γνωστό ότι οι Ολλανδοί φίλαθλοι δεν είναι και τόσο καλά παιδιά, ή μάλλον δεν είναι πάντα τόσο καλά παιδιά. Ποιοι προσπαθούν τώρα να χωρίσουν ποιους. Ο Βάντερ Αρκ χτυπάει στο βάθος
και το γήπεδο έχει μετατραπεί σε ριγκ. Ο Ρωμανίδης προσπαθεί να απομακρύνει μερικούς φιλάθλους του Άρη από τον αγωνιστικό χώρο. Ήταν σαφές ότι ο Σχίλ και ο Βάντερ Αρκ ήταν οι δύο Ολλανδοί παίκτες. Εδώ βλέπουμε προσπαθώς κάτι απειλεί ο Βόρνικ τον Σχίλ. Δεν ξέρω, ίσως τον έχει αποβάλει. Είμαι πολύ μακριά και δεν φτάνει ήχος στα ακουστικά για να δω τι μπορεί να συμβεί στην... Οι μετανάστες που βρίσκονται στις εξέδρες πραγματικά γιορτάζουν για αυτό το ωραίο θέμα που τους προσφέρει. Μέσα στον τερμπός, ένας Ολλανδός όμως μπαίνει μέσα στον αγωνιστικό χώρο και χτυπάει τον Γκάλι. Γιατί άραγε, δεν του έκανε τίποτα ο Έλληνας παίκτης. Επεμβαίνουν Έλληνες φίλαθλοι και τα αποδίδουν στον Ολλανδό. Εδώ ο παδί του Άρη στην εξέδρα είναι σαφώς περισσότεροι οι Έλληνες που έχουν σειρεύσει όχι μόνο από την πατρίδα μας, αλλά και μετανάστες από τη Γερμανία, από τη Γαλλία, από την Αγγλία και από άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Η μεγάλη στιγμή για τον Άρη απέναντι στην Παρτιζάν, και ενώ βλέπετε τι γίνεται δεν χρειάζονται σχόλια για το ενθουσιασμό που υπάρχει στις εξέδρες. Απέναντι λοιπόν στην Παρτιζάν, την πρωτοπόρο της οκτάδας, την αποκάλυψη του φετινού κυπέλου πρωταθλητριών, ο Άρης έχει για στόχο τη νίκη που του λείπει για να σφραγίσει την πρόκρισή του στην τετράδα της διοργάνωσης. Αλλάζει η άμυνα των Ολλανδών λοιπόν. Βλέπουμε στην κερκίδα οι οπαδοί του Άρη έχουν ανάψει ήδη κεράκια. Γιορτάζουν για αυτή τη μεγάλη νίκη που, όπως είπαμε, βάζει τα θεμέλια για τη Σαραγώσα. 85-76, 59 δευτερόλεπτα ακόμα και έχουμε time out που ζήτησε ο Μισελ Γκομές. Στη σύνταξη του με 10 πόντους, 94-84 στη Γαλλία. Έχει προβάδισμα 13 πόντων. το σκορ, 1 λεπτό και 33 δευτερόλεπτα, και ενώ βλέπουμε εδώ τους φιλάθλους του Άρη να πανηγυρίζουν.